Πώς το ξεκινάνε τώρα αυτό, ρε φίλε, πώς το κάνουνε να πούμε. Μετά από πολύ καιρό, παιδιά, ήρθε επιτέλους η ώρα. Πήραμε αμάξι, ψάχναμε τόσο καιρό, αλλά ξοπιστήσαμε. Φτάσει σπίτι, περιμέναμε να είμαστε ο brother, που δεν θα ανεβούμε με φιεστάκι. Προφανώς επειδή είμαστε κάγκουρες, θα ανεβούμε με αυτό το εργαλείο. Εντάξει, δεν νομίζω να κάψει και τίποτα, γιατί ένα απλό σιρόκο είναι. Και εμείς δεν πατάμε σε τέτοιες περιπτώσεις. Έλα ρε. Έλα μωρί μου σούρα. Τι είναι μωρί. Παρατέταρτο κάτω ρε. Τι, εκεί πέρα είσαι. Ρε, γιατί κάνει έτσι. Πώς. Χάλασε. Ποιο. Κάνουν έτσι τα μαμάτα σιρόκο. Μαμά, όχι δεν είναι μαμά σιρόκο έτσι. Αυτό έχει χάλασε. Τώρα. Έλα ρε. Ακούσαμε. Ναι. Από την Audi ανεβαίνει στο δρομάκι επάνω. Αυτό το κατεβήκαμε. Ωραία, ξανανεβείτε το. Νικήσαμε και το GPS, 10 λεπτά. Είδες, άμα έρχεσαι με μαμά σιρόκο. Εδώ δείτε παιδί. Ξάδερφε. Εδώ πας στο εργαλείο. Το εργαλείο πήγε να φορτώσει χρήμα, φίλε. Όχημα έρχεται τώρα σε 10 λεπτάκια από πτέο. Βίλα, δηλαδή. Τσάλος. Μόνο η πίστα. Αν πετάνεις το όχημα το εργαλείο. Ρανταμπλάν. Αυτό είναι το σκυλί μας. Θα σας φέρω καμιά καρέκλα να Έλα ρε. σαν άνθρωποι. Ήμασταν και ώρες. Βεντούζα ήρθατε. Μωρή κουβάλα. Που έφυγε. Μπαίνω και τάω. Έχεις χιλιόμετρα παραπάνω. Δεν είχα λάστιχα, τα χιλιόμετρα δεν με πειράζουν. Έλειωσαν τα Πολύ λάστιχα μάχη. και πήγαινε πατινάζ. Οπότε πήγαινα και έκανα. Τώρα λέω. Εκεί που είστε παλαβή ρε. Εντάξει, αυτό ήταν καλό, αλλά πολύ κομμάτια. Πήγαμε το πρωί 11.30 πίστα. Φτάσαμε. Ναι. Αφού ήμασταν λίγο προηγούμενοι. Εγώ Να πάμε, να δέσουμε καπάκι του Γιώργο, να αλλάξω εγώ διαφορικά, αναρτήσεις, σέρβις, καθίσματα, τιμόνια. Πω. Αυτή που είδατε, είχαμε κατεβεί την άλλη φορά Σπάρτη. Αυτό μέχρι εδώ πάνω, λάστιχα, όλα κομμάτια. Κανίβαλοι αυτοί οι άνθρωποι. Απαλή. Λοιπόν, παιδιά, το βλέπουμε όλοι μαζί για πρώτη φορά. Το κολλητάκι. Κουκλά, έτοιμα, όλα. Ό,τι είπαμε ή παραπάνω. Τι βλέπεις Γιάννη, καλή ταλαιπωρία. Ωραία τα καθίσματα του. Ωραία είναι όντως. Έλα ρε, καλό είναι το αμάξι ρε. Λείπουνε δύο καπλαμάδες, τι έγινε. Εδώ είναι όλη η υπόθεση. Τι έχεις να πεις? Ακόμα τίποτα, Να πω εγώ. Για πες εσύ ρε ξάδερφε. Για βάλε, για. Όπα ρε. Έτσι παίρνει μπροστά αυτό. Ναι. Άκου το. Για να ακούσουμε. Δεν ακούω κάτι, αυτό είναι το θέμα. Θα δώσω λίγο. Το αμάξι πατάει και φεύγει. Αδερφέ! Χαμόγελο ευτυχίας. Το σεξ είναι λίγο μπροστά σε αυτό το πράγμα. Πώς σας φαίνεται το καινούργιο σας όχημα? Καλή κάναμε. Καλά να πάθεις. Να το πατηλικώσουμε λες μία.
Και δεν δίνεις. Ω μαλάκα! Γεια, έχουμε έρθει εδώ στη βενζινούλα γιατί το μηχάνημα καίει και δεν είναι να παίζεις με αυτό και να μείνεις έτσι σε κανένα δρόμο. Αυτή είναι η ζωή, μάγκες. Νέα ξεκινήματα, νέοι ορίζοντες. Ευχαριστήστε τη ζωή σας, γιατί είναι μικρή. Φιλοσοφίες από το Ράφαελ. Το γεωμίσαμε. Λοιπόν, κλείναμε, καθαρίσαμε μέσα τον αδερφό Ραφαήλ. Τώρα μένει να καθαρίσουμε μηχανή. Βγάλαμε την κουβέρτα γιατί δεν είναι χάλια. Και έχουμε μια πολύ δυνατή συμμετοχή. Τη γνώμη σας, κύριε Νίκο? Να σου πω, πάνω στη στροφή είδες τίποτα μαυρίλες κάτω? Χάιδεψε το αγόρι μου. Τι είπες, Ραφαήλ, να κάνουμε με αυτό? Το βάλουμε όταν κάνει drift, βγαίνει έτσι. Αποδέχουμε τη δυνατή συμμετοχή νούμερο 3. Σαταλάνα! Κανάκρι, έχω καιρό. Πες μου 2 λόγια τώρα που σε τραβάω εδώ. Είμαστε γεννημένοι για ταλαιπωρία. Καλά το λέει. Έτοιμο για το αμάξι, το καθαρίσαμε. Το καλό σε όλη την υπόθεση είναι ότι άρεσε στον πατέρα μου και θέλει να πάει μια βόλτα που το ζήτησε. Τουλάχιστον γλιτώσαμε την πολύ την κρίνια. Και πάμε να κάνουμε και εμείς τον πανάκι μας, να κάνουμε την βολτούλα μας, να το ευχαριστηθούμε. Там таз келет, я еле-еле, Женя шевелит, финик или гелик, тут вас в деле, понял, не канителит, классик 9, тренировка, ночь север, там таз келет, я еле-еле, Женя шевелит, финик